Ένας καλόγερος που δεν πατούσε στη γη. Μια αληθινή διήγηση που αξίζει να ακούσετε. Η αναμονή για το καράβι στον Αρσανά της Σιβήρων περνούσαν έμελα. Άλλοι έκαναν βόλτες αγναντεύοντας τη γαλήνη και την ηρεμία της θάλασσας. Άλλος μίλαγε στο τηλέφωνο. Με το Χρήστο τραβήξαμε κατά την προβλήτα, πιάσαμε τα περί Θεού. Το ακατάληπτο τούτο μυστήριο που κάνει τις ψυχές των ανθρώπων να διψούν να μάθουν, να κατανοήσουν, να βρουν την αλήθεια. Ξαφνιάστηκα καθώς τον άκουσα. Αυτό που θα σου πω δεν το έχω πει σε κανέναν, ποτέ στη ζωή μου, φίλε. Πάνε 10 χρόνια τώρα που ήρθα πρώτη φορά στο Όρος και αυτό που έγινε τότε δεν τόλμησα να το πω ποτέ σε κανέναν. Θυμάμαι, ο Κώστας τα κανόνισε όλα. Θα πάμε ένα ταξίδι, μου είπε. 4 μέρες με σκηνές. Σε μία ερημιά. Δεν σου λέω πού, θα δεις. Είσαι μέσα. Θα σε χαλαρώσει και για τους αγώνες box που ετοιμάζεσαι. Έκλεισε, φίλε, μέσα, του απάντησα, δίχως να ρωτήσω τίποτα άλλο. Περάσαμε από Αθήνα, πήραμε άλλους 2 φίλους του Κωστή. Μας έφερε στο Άγιον Όρος. Μία μέρα περάσαμε στην Ιερά Μονή Βατοπεδίου και φουριόζος ο Κώστας αναφώνησε. Μαζεύτε τα, φεύγουμε. Πήραμε το καραβάκι. Θυμάμαι φτάσαμε στο τέρμα. Ούτε ξέρω σήμερα να σου πω πού βρισκόμασταν. Περπατούσαμε για ώρες, 3-4 ώρες, πεζοπορία μέσα στο βουνό. Φτάσαμε σε ένα μεγάλο άπλωμα με δέντρα, μια μικρή πηγή πιο πέρα. Εδώ, είπε ο Κώστας. Αν θέλει να μας μιλήσει εκείνος που ζει στο βουνό, θα κατεβεί. Στήσαμε τις σκηνές. Κανείς μας δεν είχε δώσει βάση στη φράση του φίλου. Το πήραμε για πλάκα. Πέρασαν έτσι 3 μέρες στις πλαγιές του Άθωνα, επάνω στο βουνό. Καθόμασταν η παρέα κάτω από ένα δέντρο κατάχαμα. Ένα μεγάλο άπλωμα ανοιγόταν στα μάτια μας μπροστά. Ξαφνικά, πολύ κοντά μας, είδα ένα καλόγερο να έρχεται προς το μέρος μας. Απόρρισα. Μόλις 2 δευτερόλεπτα πριν είχα κοιτάξει και δεν υπήρχε κανείς. Μα καλά, πού βρέθηκε τούτος ξαφνικά, σκέφτηκα. Ξερακιανός, με ένα γκρι ξεφτισμένο ράσο, αδύνατος σαν σκουπόξυλο. Τόσο λεπτός, με κάτασπρα γένια μακριά. Ερχόταν προς το μέρος μας. Σηκωθήκαμε όλοι όρθιοι και το χαζεύαμε. Καθώς πλησίαζε όλο και πιο κοντά δίπλα μας, πάγωσα. Ξυπόλυτος περπατούσε πάνω στα χορτάρια. Τα πόδια του δεν πίεζαν την ανοιξιάτικη χλόη. Πάταγε πάνω σε αυτή, στις μύτες θαρείς των φυτών και λουλουδιών. Δεν πίστευα στα μάτια μου. Περπατούσε στον αέρα, επάνω από τα φυτά. Δεν ακουμπούσαν τα πόδια του στο έδαφος. Μια ανατριχύλα πέρασε όλο μου το κορμί. Ένα ρίγος διαπέρασε και το δικό μου κορμί. Άκουγα σκεφτό στον αδερφό. Έγειρα επάνω στο μπαστούνι μου, καθώς σκεφτόμουν πως ο Χρήστος δεν ήταν της εκκλησίας. Το αντίθετο θα έλεγα. Τι ήταν αυτά που μου ξεφούρνιζε, πού τα βρήκε, μα είναι δυνατόν. Τούτος εδώ είναι της πιάτσας. Με το ζόρι τον έκαμα καλά να ακολουθήσει. Λες και περιέγραφε από εκείνες τις ιστορίες για τους αόρατους ασκητές του Άθωνα. Σιωπηλά τον άφησα να τελειώσει το μονόλογό του. Αδερφέ, εκείνος ο άνθρωπος δεν πάταγε στη γη. Και να πω πως είμαστε τίποτα χτεσινοί. Τόσα χρόνια μέσα στη γύρα. Και να πω πως ήμουν μόνος μου. Τον είδαμε και οι 4. Ήρθε προς το μέρος μας. Μίλησε σε όλους μας. Ήξερε τα πάντα, αδερφέ μου, σου λέω. Τα πάντα. Το όνομά μου, ό,τι έχω κάνει στη ζωή μου και δεν το ξέρει κανείς. Μιλούσε σε έναν και οι διπλανοί δεν μπορούσαν να ακούσουν τι έλεγε. Τον ακούσαμε ένας-ένας με τη σειρά και αμίλητη. Δεν σε έπαιρνε η φάση, καταλαβαίνεις. Τι να του πεις. Πως εσύ, ένας καλόγερος, εμφανίστηκες μέσα στην ερημιά του Αγίου Όρους και γιατί δεν πατάς στη γη. Και πώς ξέρεις τι έχουμε κάνει στη ζωή μας. Κουβέντα δεν μπορείς να βγάλεις, αδερφέ μου. Τα ακούς, φίλε, περπατούσε στον αέρα, δεν πάταγε στη γη. Για κάνα 2 μέρες την άκουσα, φίλε. Μετά το ξέχασα, δεν έδωσα σημασία. Τώρα, μετά από τόσα χρόνια, καταλαβαίνω τι έγινε τότε. Δεν μπορούσα να καταλάβω, δεν ήξερα. Εξομολόγηση αδελφού προς αδελφό, στην προβλήτα της Μονής Σιβήρων, περιμένοντας το πλοίο. 3 εβδομάδες μετά την επιστροφή μας, ο Χρήστος για πρώτη φορά στη ζωή του αποφάσισε να εξομολογηθεί. Πήγε σε ένα κλεισάκι έξω από την πόλη. Είχε ακούσει για έναν ιερέα. Περίμενε 3 ολόκληρες ώρες. Πολλές φορές είπε μέσα του να φύγει. Όταν έφτασε η ώρα του, είπε στον ιερέα πως είναι η πρώτη φορά που θα εξομολογηθεί και θέλει να του πει τα πάντα. Ο ιερέας του απάντησε πως δεν θα μου πεις τίποτα σήμερα. Σε πολέμησε 3,5 ολόκληρες ώρες για να φύγεις και δεν έφυγες. Μα θέλω να σου πω, ψέλισε ο Χρήστος. Είναι σαν να μου τα είπες. Θα σου διαβάσω ευχή, θα κοινωνήσεις και θα μου τα πεις όλα όσα θες την επόμενη. Ο Χρήστος δεν κατέβηκε ποτέ στους αγώνες box.
ούτε ξαναμπήκε ποτέ σε ring.